Αγαπημένη μου Κατερίνα, είμαι η Μυρτώ και σου στέλνω αυτό το email για να σου πω το δικό μου δίλημα. Πριν από 6 μήνες έφυγε ξαφνικά σε τροχαίο σύζυγός μου. Μέσα σε μια μέρα διαλύθηκε όλη μου η ζωή. Η μητέρα μου με στήριξε από την πρώτη στιγμή και με πήρε στο σπίτι της. Αλλά εγώ δεν μπορούσα να το ξεπεράσω. Μου πρότεινε η αδερφή μου να πάω στο δικό της σπίτι να μείνω. Είναι παντρεμένη και έχει μια κόρη. Πίστευε πως θα με κάνει έτσι να νιώσω καλύτερα. Πράγματι, από την ημέρα που πήγα άρχισα να το ξεπερνάω σιγά σιγά. Με βοήθησαν όλοι τους πάρα πολύ. Ήρθα όμως κοντά με τον γαμπρό μου και κάναμε σχέση. Εγώ νιώθω πολύ καλά μετά από πολύ καιρό. Η αδελφή μου με έπιασε και μου είπε πως νομίζω ότι ο άντρας της έχει άλλη. Βρίσκομαι σε δίλημα, δεν ξέρω τι να κάνω. Να διεκδικήσω τον άντρα της αδερφής μου και να είμαστε μαζί ή να τον χωρίσω για να μην της χαλάσω το σπίτι. Τι ωραία που ήρθατε, να μας έρχεστε, να μην χανόσαστε. Ναι, μωρέ. Σας αγαπάμε πολύ, θέλουμε να σας βλέπουμε, να μαθαίνουμε τα νέα σας. Τι έγινε, ρε Χριστάρα, πώς πάει η δουλειά με το ταξί? Καλά, Βαγγέλη μου, δόξα τω Θεώ, όλα πάνε καλά. Μπράβο, ρε, συγχαίρομαι. Γιατί ακούω τελευταία πολλά παράπονα τώρα με τα... Μην άκουσες τίποτα. Άμα δουλεύεις, βγαίνει το μεροκάματο και μένεις και ευχαριστημένος στο τέλος. Μπράβο, μπράβο. Ναι, το μεροκάματο βγαίνει. Αλλά η Μυρτώ κάθεται μόνη της σπίτι, γιατί το μωρό μου από εδώ κουράζεται πάρα πολύ. Κοιμάται πολύ λίγες ώρες και φοβάμαι εγώ πάρα πολύ που θέλω να είναι πιο προσεκτικό στο δρόμο του. Το λέω συνέχεια. Μωρό, τι μπορώ να κάνω. Τι να κάνει, μωρό το παιδί, τι να κάνει, αφού βλέπεις, σε έχει καλομαθημένη. Μαζεύει λεφτά να πάμε κανένα ταξιδάκι τώρα. Ορίστε, έχεις και παράπονο μετά. Στα όπα, όπα σε έχει. Να σας πω. Έλα. Η Σοφία, πού είναι η μικρή μου, να τη δω λίγο? Ναι, βγήκε με κάτι φίλες της. Της είπα να κάτσει, αλλά δεν ήθελε. Εντάξει, μωρέ, να σας πω, ρε παιδιά, χαλαρώστε λίγο, είναι η ηλικία της. Θέλει να διασκεδάσει και εμείς έτσι δεν κάναμε. Για θυμίσου, ρε Σιλένη. Λοιπόν, δεν αφήνουμε τη Σοφία τώρα, Ελενάκη. Πολύ ξέρω σφύρι την έχουμε βγάλει. Δεν κανονίζεις κάτι? Πάω να φέρω, πάω να φέρω. Άντε, μπράβο. Τέλεια. Λοιπόν, εσείς, για πέστε μου. Πολύ ωραία. Άγνωστος. Παρακαλώ. Καλημέρα. Ναι, γυναίκα του είμαι. Γιατί? Θα δεις, ο χρόνος θα τα γιατρέψει όλα. Ο χρόνος καταστράφει και η ζωή μου. Τόσα όνειρα κάναμε μαζί, ρε Λένη. Τόσα όνειρα κάναμε. Να σου πω, αγάπη μου. Θα με συγχωρέσεις, αλλά εγώ πρέπει να φύγω, γιατί και η Σοφία στο σπίτι δεν ήταν καλά. Θέλω να πάω να δω το παιδί. Πήγαινε, αγάπη μου, πήγαινε. Κοίτα. Θα μιλήσουμε το βράδυ, ναι. Κοριτσάκι μου. Να πάω να σου φτιάξω κάτι να φας. Είσαι 2 μέρες νηστικιά, δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό. Σε παρακαλώ. Δεν το κάθομαι στο κείμενο με τον καφέ μας.
Μαμά Βίλια, ζευγόρι μου! Δεν φεύγω, δεν μπορώ να σε αφήσω μόνη σου. Δεν μπορώ να το πιστέψω, Θεέ μου. Έχεις δίκιο, αγάπη μου, αλλά πρέπει να βοηθήσεις και τον εαυτό σου. Μαμά, θέλω να μείνω μόνη σου, παρακαλώ, φύγε από εδώ. Καλά, κοριτσάκι μου, θα φύγω. Ό,τι χρειαστείς, πάρε με τηλέφωνο. Θα έρθω αύριο το πρωί, ναι. Πρόσεχε. Μαμά, δεν αντέχω άλλο στο σπίτι εδώ μέσα μόνη μου. Έλα στο δικό μου, αγάπη μου. Όλα μου θυμίζουν τον Χρήστο. Πάρε κάποια ρούχα και έλα να μείνει στο δικό μου, να σε φροντίζω κιόλας. Άντε, κοριτσάκι μου. Αυτό θα κάνω, δεν μπορώ άλλο εδώ. Πήγαινε, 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 μη στεκόμαστε. Άντε. Παίρνω 2-3 και έρχομαι. Έλα, αγάπη μου, ναι. Μάλιστα, μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Τις βλέπουμε μετά την κηδεία. Όπως συνήθως οι άνθρωποι δεν συνειδητοποιούν αμέσως. Δεν σας ακούω, κυρία Μάρα μου, λίγο πιο δυνατά. Τις βλέπουμε. Ναι. Στεναχωρέθηκα γι' αυτό. Εγώ. Γιατί είναι μια πολύ καθημερινή. Εννοείται. Ναι. Τις βλέπουμε μετά την κηδεία και οι άνθρωποι συνήθως εκείνες τις μέρες δεν συνειδητοποιούν την απώλεια. Αλλά σε 6 μήνες ο πόνος είναι χειρότερος. Ναι, αλλά αυτή σε 6 μήνες κάνει κάτι πολύ αυτό. Χειρότερο. Και συναγαπημένη της αδερφή. Ακριβώς που τη συμπαθεί. Λέω γενικά για τους ανθρώπους τι συμβαίνει. Ναι, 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 εσείς έχετε δίκιο γιατί λέτε το γενικό τι συμβαίνει. Πάμε να δούμε τη συνέχεια. Γιατί σε 6 μήνες δεν βιώνει χειρότερα τον πόνο, αλλά τα φτιάχνει με τον άντρα της αδελφής της. Παρακαλώ. Μαμά, πώς είναι η Μύρτο? Τι να σου πω, αγάπη μου, είναι λίγο καλύτερα από ό,τι ήταν σπίτι της, αλλά πονάει η ψυχή μου και εδώ έτσι, όπως τη βλέπω. Δεν έχει συνέλθει, πει το συζητάμε, ούτε για αστεία. Κοίτα, σκέφτομαι να της προτείνω να έρθει να μείνει μαζί μας. Εμείς εκεί είμαστε 3 άνθρωποι, θα της αλλάξουμε τις παραστάσεις, θα την κάνουμε να γελάς, θα περάσει ωραία. Μακάρι, κοριτσάκι μου, μακάρι να το πετύχεις, θα το χαρώ πάρα πολύ. Όχι ότι μου δίνει βάρος εμένα, το ξέρεις πολύ καλά. Αλλά δεν μπορώ να τη βλέπω έτσι να μαραζώνει όλη μέρα. Έχεις δίκιο. Ας το πάνω μου. Είναι στο δωμάτιό της, πήγε να της μιλήσει. Τώρα κοιμάται, δεν ξέρω. Όλη μέρα στο κρεβάτι τη βγάζει. Πάω. Άντε, καρδιά μου. Καλή επιτυχία. Πετούλα μου. Ελένη, πώς είσαι? Πώς να είμαι ρε, Ελένη. Ελένη, είσαι νεκρή, είμαι, δεν το έχω πιστέψει ακόμα. Ησύχασε, όλα θα περάσουν. Τι θα περάσει ρε, Ελένη? Σε μία μέρα διαλύθηκαν όλα, όλη μου η ζωή. Έκανα όνειρα, όνειρα μαζί του. Έχεις δίκιο. Να σου πω, αγάπη μου, έχω μία ιδέα. Νομίζω θα σ' αρέσει. Θέλεις λίγες μέρες να έρθεις μαζί μου σπίτι, με το Βαγγέλη, με τη Σοφία που της έχεις αδυναμία και που και εκείνη σ' αγαπάει πάρα πολύ και θέλει να έρθει σπίτι. Θα κάτσεις μαζί μας, ε? Δεν μπορώ να σας γίνω βάρος έτσι όπως είμαι τώρα. Θέλω να μένω μόνη μου. Ποιο βάρος, αγάπη μου, για να στο λέω. Δεν θα σε βάρος, θα σε φροντίσουμε, θα σε κανακέψουμε, ε? Θα δεις, θα νιώσεις καλύτερα. Δεν ξέρω, λες. Ε, λέω βέβαια. Και δεν θα σας είμαι βάρος της Ελένη εκεί πέρα. Όχι βέβαια, τι βάρος. Κάθε άλλο, θα είναι χαρά μας να σε έχουμε παρέα μας. Έλα, λες να μου κάνει καλό. Πολύ. Εντάξει, θα έρθω ρε Ελένη μου. Θέλω να σε βλέπω να χαμογελάς, αδελφούλα. Λοιπόν, είπα στη Μυρτώ να έρθει λίγες μέρες να μείνει μαζί μας. Να τη φροντίσουμε, να την κανακέψουμε, να έχει λίγη παρέα. Συμφωνείτε? Φυσικά. Ναι, βρε μαμά. Πολύ καλά έκανες. Και αυτή τώρα, μετά από αυτό που της έτυχε, κρίμα είναι. Να έχει και εμάς που είμαστε και λίγο πιο νέοι, να της ανέβει και η ψυχολογία, να νιώσει καλύτερα. Έτσι, αγάπη μου, γιατί εκεί πέρα 2 γυναίκες μόνες τους τώρα, τι να σου κάνουνε, μιζεριάζουνε. Μπράβο, αγάπη μου. Πρέπει να τις στηρίξουμε. Ε, βέβαια. Βαγγέλη μου, ειδικά εσύ. Θέλω να έρθεις πιο κοντά με τη Μυρτώ. Θέλω να τη φροντίσεις. Είσαι ο μοναδικός άντρας που έμεινε στην οικογένεια, ναι? Τι λες, βρε αγάπη μου. Είναι δυνατόν να μου λες τέτοια πράγματα? Φυσικά. Αχ. Ό,τι μου πεις θα κάνω. Αγάπη μου, γλυκιά. Να σου πω, άμα δεν το κάνουμε εμείς που είμαστε συγγενείς, ποιος θα το κάνει? Οι ξένοι. Έτσι. Λοιπόν, από εδώ και κάτω δεν θέλω να μου λες τέτοια πράγματα. Απλώς θέλω να κάνεις αυτό που αισθάνεσαι για την αδερφή σου. Και εμείς θα είμαστε δίπλα σου. Θεία μου, πώς είσαι σήμερα? Καλά, αγάπη μου, ταξίδευα.
Τι σκεφτόσουν πάλι, άστα. Πέρα από τα να είναι. Εντάξει. Δεν είναι εύκολο. Έλα, θέλω να σε βλέπω χαρούμενη. Για πες μου, έχεις βολευτεί στο σπίτι μας. Κοίταξε, Σοφούλα μου. Η αλήθεια είναι ότι 6 μήνες τώρα που μένω εδώ, με έχετε στηρίξει τόσο πολύ και σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Γιατί τι θα ήμουν, κλεισμένη μέσα σε ένα δωμάτιο, στενοχωριόταν και η γιαγιά σου, ενώ με εσάς, ειδικά με σένα, περνάω πολύ όμορφα εδώ. Χαίρομαι, εγώ θέλω να είμαι δίπλα σου, ό,τι θες να μου λες, εντάξει, στήριγμά σου. Και η προτεραιότητα έχεις εσύ. Τι ανύψου λέγω εγώ, μωρέ, πλάσμα μου όμορφο. Λοιπόν, άντε, ετοιμάσου να πάμε μια βολτούλα. Όχι, αγάπη μου, δεν είμαι για τέτοια ακόμα. Έλα, βρε θεία, κάνε μου τη χάρη. Και πού να πάμε, βρε μωρό μου. Θες να πάμε για να δούμε μια ταινία. Όχι, αγάπη μου, δεν είναι καλή ιδέα. Δεν είμαι στη διάθεση ακόμα, αλήθεια. Καλά, όπως νομίζεις. Τι θες να κάνουμε, να σου φτιάξει λίγο το κέφι. Λοιπόν, άκου τι θα κάνω. Πες μου. Θα κάτσουμε εδώ και θα μιλήσουμε για τα δικά σου. Θέλω να μου πεις αν έχεις κανένα φλερτάκι. Μυρτώ! Βαγγέλη μου, καλά είσαι. Καλά, κορίτσι μου, τώρα μόλις γύρισα από τη δουλειά. Δεν μου λες, η Ελένη, η Σοφία πού είναι? Έχουν πάει για ψώνια έξω. Θα αργήσουν, νομίζω, μου είπε. Να, καλά, άστες. Εσύ τι κάνεις, πες μου. Γιατί σε βλέπω έτσι? Τι να κάνω, ρε ζε. Τι να κάνω, ρε ζε, Βαγγέλη. Έλα, ρε κοριτσάκι μου. Έλα, ρε κορίτσι μου. Είναι δυνατόν? Έτσι γυρνάει και ο Χριστός με από τη δουλειά μου. Λείπει, ρε Βαγγέλη. Έλα, σε παρακαλώ, ηρέμησε. Σε παρακαλώ, ηρέμησε. Δεν μου λες. Μου έχει λείψει, ρε Βαγγέλη, αυτή η αγκαλιά του. Α, μου έχει λείψει η αγκαλιά, αλήθεια. Το καταλαβαίνω, βρε κορίτσι μου, αλλά είναι δυνατόν? Νέα κοπέλα είσαι. Είσαι μια γυναίκα ερωτεύσιμη, θα φτιάξεις τη ζωή σου από εδώ και κάτω. Μου έχουν λείψει ερωτικές αγκαλιές μας, να με φιλήσει. Να σου πω. Σε παρακαλώ, ξεκόλα από αυτό το πράγμα. Προσπαθώ. Η ζωή συνεχίζεται. Προσπαθώ, αλήθεια. Ο Χρήστος δυστυχώς πέθανε. Από εδώ και κάτω πρέπει να κοιτάξεις τη ζωή σου. Σου είπα και προηγουμένως. Είσαι νέα και ερωτεύσιμη γυναίκα. Ναι, θα προσπαθήσω. Θα προσπαθήσω. Καλά έχω και εσάς. Και ειδικά εσένα. Μου έχεις κάνει πάρα πολύ καλό, Βαγγέλη. Εγώ θα είμαι από εδώ και κάτω. Δίπλα σου. Στα πάντα. Στα πάντα. Ναι. Κυρία Μάρα μου, συμβαίνει αυτό σε μια ευάλωτη στιγμή, αλλά όχι. Με τον άντρα της αδερφής σου, νιώθω ότι δεν συμβαίνει ποτέ. Α, όχι, δεν λέω αυτό. Α. Γιατί αυτή μπορεί, γιατί έχουν περάσει 6 μήνες, μπορεί η ανασφάλειά της να είναι τόσο μεγάλη που ό,τι αρσενικό βρει. Το πνεύμα ζει μετά το θάνατο 40 μέρες και περπατάει δίπλα στο σώμα του, έτσι λέει η μεταφυσική. Και μετά τις 40 μέρες... φεύγει για τα πάνω παιδεία. Υπάρχουν δύο σκέψεις. Όλες οι θρησκείες υπόσχονται την Ανάσταση νεκρών. Όλες. Υπάρχουν δύο σκέψεις βασικές. Η μία είναι η εβραϊκή και η άλλη είναι η ελληνική. Η εβραϊκή σκέψη λέει ότι θα αναστηθεί το σώμα. Δηλαδή τα κόκαλά σου είναι εκεί, σε περιμένουν και όποτε έρθει η Δευτέρα Παρουσία θα αναστηθεί το σώμα. Η ελληνική σκέψη δεν ήταν έτσι. Η ελληνική σκέψη λέει ότι το σώμα είναι η φυλακή της ψυχής, ότι με το θάνατο η ψυχή ελευθερούται και φεύγει στα πάνω παιδεία, όπου παίρνει ένα κλήρο από τις τρεις μοίρες, τις κόρες της ανάγκης, βασίλισσες, και ξαναγυρίζει σε μία ενσάρκωση, αφού περάσει από το ποτάμι της λήθης και πιει το νερό που ξεχνάς. Οι επιστολές του Παύλου και τα πρώτα Ευαγγέλια του κατά Μάρκον γράφουν ότι την ελληνική σκέψη περιγράφουν. Μετά όμως είδαν ότι αυτή δεν άρεσε τόσο πολύ στους πιστούς και την άλλαξαν και αυτοί. Γι' αυτό εμφανίζεται ο Ιησούς ως σώμα και του βάζουν και το δάχτυλο, δηλαδή, να δουν. Μπορεί να βλέπει από αυτά που λέτε ότι στον άντρα της αδελφής της υπάρχει ουσιαστικά
μια μετενσάρκωση του δικού της ιδιωτικού. Όχι, όχι, όχι. Καταρχήν αυτό που λες δεν είναι. Πρέπει να κάνουμε εκπομπές γι' αυτό, γιατί είναι πολύ ωραίο απλά, θέμα. Εγώ, ναι, το καταλαβαίνω. Αυτό που λες δεν είναι μετενσάρκωση. Αυτό είναι μετεμψύχωση. Μετεμψύχωση, ναι, δεν τα ξέρω πολύ καλά. Η ψυχή πετάει και πάει κάπου αλλού. Αυτό κάνανε οι ΜΑΓ, οι παλιές σοφές. Μάλιστα. Μετενσάρκωση είναι ότι μπαίνει σε ένα έμβριο και ξαναγεννιέται από την αρχή. Αυτό είναι ένα ασφαλής άνθρωπος. Πρέπει όμως να πάω εδώ στο επόμενο μέρος. Το δίλημα είναι πολύ συγκεκριμένο. Το δίλημα λέει αν θα χωρίσει ή θα διεκδικήσει τον άντρα της αδελφής της. Μου κάνει εντύπωση που υπάρχει 15% που λένε να τον διεκδικήσει. Χριστός και Παναγία. Τι κάνεις, μωρό μου? Καλά είμαι, αγάπη μου. Μου κουράζεσαι, μου κουράζεσαι. Όχι, καλέ, εσύ γυρίζω το συνηθισμένο μου. Πού είναι η μικρή? Μια χαρά. Τη μικρή θες? Ναι, πού είναι? Η μικρή βγήκε βόλτα με τη Μυρτό. Άντε! Ναι! Πολύ χαίρομαι. Θέλω να σε ευχαριστήσω για αυτό που έκανες στη Μυρτό. Τι εννοείς? Ένα που τη βοήθησες, που ήρθες πιο κοντά μαζί της και τη βοήθησες να φτιάξει το κέφι της. Αυτό εννοείς. Ναι! Δεν μου λες, μια και το ανέφερες, τι σου έχει πει η Μυρτό? Πολύ καλύτερα είναι. Έχει αρχίσει να χαμογελάει. Δεν σου είπα που πήγε και βόλτα. Αμέ! Μπράβο, χαίρομαι, χαίρομαι πολύ. Λοιπόν, πάω μέσα να γδυθώ λίγο, ναι, να πλύνω και τα χέρια μου και ετοίμασε λιγάκι να τσιμπήσουμε. Να πας, αγάπη μου, να πας, θα σερβίρω, ναι. Έλα εδώ. Για πες μου, σου άρεσε η βολτούλα? Αχ, Βαγγέλη μου, πόσο όμορφα με κάνεις και νιώθω. Δεν το περίμενα ποτέ. Κι εγώ, μωρό μου. Αισθάνομαι πολύ όμορφα μαζί σου. Δεν βλέπω την ώρα να βρίσκομαι δίπλα σου. Δεν περίμενα ποτέ ότι μετά το θάνατο του άντρα μου θα ξανανιώσω ευτυχισμένη. Θα ξανανιώσω να είμαι πάλι ερωτευμένη. Μην τα σκέφτεσαι αυτά. Ξέρεις κάτι, Βαγγέλη, σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ για τις στιγμές που μου δίνεις. Νόμιζα ότι έχω πεθάνει, αλήθεια. Να σου πω, μη σκέφτεσαι τέτοια. Από εδώ και κάτω πρέπει να είμαστε πιο αισιόδοξη. Να πρέπει, σου πω, ναι. Θέλω να σου πω ότι κι εγώ αισθάνομαι υπέροχα μαζί σου. Όλο αυτό το διάστημα που... Νιώθεις το ίδιο. Που ήρθες στο σπίτι και σου συμπαραστέκομαι. Έχω αισθανθεί συναισθήματα ανάμεικτα. Αλλά πάνω απ' όλα αισθάνομαι ένα κεραυνοβόλο έρωτα. Δεν βλέπω την ώρα και τη στιγμή να είμαστε μαζί. Ξέρεις κάτι, κι εγώ το ίδιο νιώθω, αλλά... Φοβάμαι και νιώθω άβολα όταν είμαστε στο σπίτι τεσσερίς μας, όταν με κοιτάει η αδερφή μου. Νιώθω άσχημα. Δίκιο έχεις, και εγώ το ίδιο αισθάνομαι, αλλά νομίζω ότι πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί. Προσεκτικοί, αλλά είναι πάνω από τις δυνάμεις μας αυτό. Θα το καταφέρουμε. Θα το καταφέρουμε, γιατί σημασία έχει ότι θέλουμε να είμαστε μαζί. Θα προσέχουμε, Ευαγγέλη μου. Φυσικά. Σ' αγαπάω. Κι εγώ. Ελενάκη μου, πρέπει να φύγω. Πάλι? Ναι, βρε κορίτσι μου, με πήραν από τη δουλειά. Πρέπει να πεταχτώ από το γραφείο για μια-δύο ρίτσες το πολύ και θα γυρίσω. Βαγγέλη μου, συνέχεια λείπεις. Τι είναι αυτό το πράγμα? Όλο μόνη μου με αφήνεις. Δίκιο έχεις, βρε μωρό μου, αλλά τι να κάνω, σου έχω εξηγήσει. Ότι αυτό το διάστημα υπάρχει μια πίεση στη δουλειά. Θέλω να με καταλάβεις. Ναι. Να σου πω, γιατί δεν πας καμία βολτούλα? Δεν μπαίνεις στη Μυρτό να πάτε? Η Μυρτό δεν μπορεί. Γιατί? Έχει κανονίσει να βγει. Α, έχει κανονίσει, ε? Ναι. Εντάξει, μωρέ. Και τι έγινε? Να σου πω, χάζεψε λίγο εδώ και σε μία-δύο ρίτσες θα επιστρέψω εγώ. Θα δούμε την Ιούλα μαζί, θα παραγγείλουμε να φάμε κάτι, έτσι? Εντάξει, Βαγγέλη μου, λοιπόν, εντάξει. Άντε, φεύγω, μωρό μου. Φιλάκι. Γεια. Λοιπόν, κοριτσάκια μου. Εγώ φεύγω για δουλειά. Καλή δουλειά, λοιπόν. Α, αγάπη, το μεσημέρι με περιμένεις. Θα καθυστερήσω. Πάλι, αγάπη μου. Ρε εσύ, αφού σου το έχω πει, το τελευταίο διάστημα έχω δουλειά. Τέλος πάντων, εντάξει. Έτσι. Άντε, για χαρά. Στο καλό. Αδελφούλα μου, τι έγινε, στεναχωρέθηκες? Μυρτώ, είμαι πολύ προβληματισμένη. Γιατί, τι έγινε?
Δεν μου αρέσει η συμπεριφορά του Βαγγέλη τελευταία. Νομίζω, έχω την υποψία... Τι? Ότι κάποια άλλη γυναίκα βλέπει. Τι λες, μωρέ. Βρε, Ελένη. Έλα τώρα, ο Βαγγέλης είναι δυνατόν. Ναι, νομίζω ότι με απατάει. Λείπει πάρα πολλές ώρες. Ναι, ναι, λείπει γιατί ήθελε να στα παρέχει όλα. Ναι. Και αυτό κάνει υπερορίες, μάλλον. Δεν ξέρω, δεν ξέρω, δεν ξέρω καθόλου. Πάντως, με στενοχωρεί πολύ αυτή η κατάσταση. Βρίσκομαι σε δίλημα. Δεν ξέρω τι να κάνω. Να διεκδικήσω τον άντρα της αδερφής μου και να είμαι μαζί του. Ή να τον χωρίσω για να μην της χαλάσω το σπίτι. Απορώ με το 22% που λέει να ναι, τον διεκδικήσει. Ναι, ναι, ναι. Πάμε να δούμε τι θα γίνει όταν τον χωρίσει, γιατί αυτό ψήφισε το 78%. Κοίταξε, Βαγγέλη, κάθισε και σκέφτηκα. Δεν μπορεί να συνεχιστεί όλο αυτό μεταξύ μας. Πρέπει να χωρίσουμε. Τι λες, φίλε, αγάπη μου. Αφού ξέρεις ότι εγώ είμαι ερωτευμένος μαζί σου. Θέλω να είμαστε μαζί. Κι εγώ είμαι, αλλά... Δεν μπορώ να το κάνω αυτό στην αδερφή μου. Δεν μπορώ να της χαλάσω το σπίτι. Άκου. Εγώ θα φύγω από εδώ πέρα. Θα της πω ότι νιώθω καλύτερα για να πάω να μείνω σπίτι μου. Δεν μπορεί να συμβεί αυτό μεταξύ μας άλλο. Νιώθω πολύ άσχημα. Πιστεύω ότι όλα έγιναν πάνω στην αδυναμία μου. Σε παρακαλώ. Ας κάνουμε μια προσπάθεια. Θα είμαστε πιο διακριτικοί απλώς. Όχι, δεν υπάρχει προσπάθεια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα όσα έκανες για μένα, αλλά σου είπα και πάλι πάνω στη θλίψη μου πιστεύω ότι γίναν όλα. Είναι ένα λάθος, Βαγγέλη. Πρέπει να το τελειώσουμε. Τέλος πάντων.